Καλησπέρα σας. Είμαι ο Περσεμνίδης ο Χρήστος, πολιτικός μηχανικός περιβαλλοντολόγος και πρόεδρος της εταιρείας Υδροφύλλη. Η εταιρεία μας ιδρύθηκε το 1983 και δούλεψε με σεβασμό και αγάπη στο περιβάλλον και στους πελάτες. Δεν είναι τυχαία η μεγάλη ανάπτυξη, διότι τα 2 τρίτα και παραπάνω από τα έσοδά μας τα δίδουμε για να εξαγοραστεί σύγχρονος εξοπλισμός της τελευταίας τεχνολογίας. Δραστηριότητες. Η εταιρεία μας ασχολείται με γενικά ό,τι έχει σχέση με τα δίκτυα, δηλαδή με τον καθαρισμό, με τον έλεγχο και με την αποκατάσταση των των δικτύων. Είτε ίδρυυση είτε αποχέτευση, είτε αερίου. Όσον αφορά τα προϊόντα, είμαστε αποκλειστικοί αντιπρόσωποι από πολλούς οίκους στην Ευρώπη και προσωπούμε αποκλειστικά προϊόντα που έχουν σχέση με τον καθαρισμό, με τον έλεγχο και με την αποκατάσταση βλαβών. Και τελευταία με την κατασκευή αγωγών υποκενού. Σήμερα η εταιρεία διαθέτει ένα υπερσύγχρονο στόλο από φρακτικά μηχανήματα, από μικρά βαν έως και τετραξιονικά οχήματα, εξοπλισμένα ακόμα και με ανακύκλωση νερού. Ο καθαρισμός είναι η πρώτη φάση στην παροχή που προσφέρουμε και αφορά τους αγωγούς αποχέτευσης, ίδρυυσης, ομβρίων, φρεάτια, αντιβιοστάσια, δεξαμενές πόσιμου νερού και απορρίμανση, δεξαμενές λιμάτων και εγκαταστάσεις βιολογικών καθαρισμών. Πώς επιτυχάνει ο καθαρισμός? Μέσα στο δίκτυο των αγωγών μπαίνει μια ειδική και μια κεφαλή όπου εφαρμόζεται νερό με υψηλή πίεση πάνω από 170 μπαρ, ψεκάζει ουσιαστικά ο αγωγός εσωτερικά, συμπαρασύροντας οτιδήποτε φερτά υλικά υπάρχουν προς το φρεάτιο. Αυτά τα υλικά μπορεί να είναι είτε άμμος, είτε λίπη, είτε τσιμέντα, είτε οτιδήποτε άλλο υλικό μπορεί να έχει προσχωρηθεί μέσα στον αγωγό. Μετά, αφού τα συναντήσουμε στο φρεάτιο, τα αντλούμε και τα πηγαίνουμε στους χώρους αναπόθεσης απορριμμάτων. Για να γίνει αυτή η εργασία χρειάζονται ειδικές κεφαλές, οι οποίες εφαρμόζονται μπροστά στους αγωγούς και είναι ανάλογα με το τι υλικό έχουμε, εφαρμόζεται ανάλογα η κεφαλή. Διαφορετική είναι για λίπη, διαφορετική για τσιμέντα, διαφορετική για οτιδήποτε άλλο υλικό, για ρίζες. Αφού γίνει ο καθαρισμός των αγωγών, η δεύτερη φάση είναι ο έλεγχος, η μητροσκόπηση. Μία τηλεκατευθυνόμενη κάμερα με ρομπότ εισάγεται στο δίκτυο και αυτή είναι συνδεδεμένη με μια κεντρική μονάδα ενός υπολογιστή μέσα στο van, όπου κατευθύνεται και παίρνουμε διάφορα στοιχεία που καταγράφονται από την κάμερα. Έτσι λοιπόν εντοπίζουμε όλα τα προβλήματα που υπάρχουν μέσα στον αγωγό, καθώς επίσης και ατέλειες ή διαρροές. Δηλαδή η κάμερα καταγράφει την κλίση του αγωγού, καταγράφει σπασίματα, οτιδήποτε βλέπει δηλαδή, διάφορα προβληματικά σημεία, όπως η σχόρηση ριζών, πλευρικές εισόδους από αγωγούς και οτιδήποτε άλλο είναι μη εμφανές. Συνήθως οι αγωγοί όταν κατασκευάζονται είναι κάτι που είναι κάτω από το χώμα και δεν φαίνεται. Οπότε με αυτόν τον τρόπο δίνεται η δυνατότητα στον κύριο του έργου να ελέγχει τον αγωγό ιστορικά και να ελέγχει την ποιότητά του. Με τον τρόπο αυτό γίνεται μια πλήρη καταγραφή του δικτύου, της κλίσης, λαμβάνονται ψηφιακές φωτογραφίες. Επίσης μπορεί να χαρτογραφηθεί το δίκτυο και με τη βοήθεια του GIS να έχουμε μια πλήρη απεικόνιση του δικτύου μας σε ηλεκτρονική μορφή. Εδώ βλέπετε την απεικόνιση του δικτύου που είναι σε ένα πρωτόκολλο το οποίο θα δείχνει και γραπτός και ηλεκτρονικά. Η κάμερα απεικονίζει οτιδήποτε φαίνεται. Πολλές φορές όμως όταν έχουμε ένα δίκτυο μπορεί να έχουμε διαρροές οι οποίες δεν φαίνονται. Δηλαδή να είναι σπασμένο ένα κομμάτι και να μην μπορεί να το δει η κάμερα. Σε αυτές τις περιπτώσεις είμαστε επιστοποιημένοι να κάνουμε τον έλεγχο στεγανότητας των αγωγών. Αυτός ο έλεγχος γίνεται κατά τις ευρωπαϊκές νόρμες DIN 1610. Είναι απαραίτητο διότι πολλές φορές και το υπέδαφος μολύνεται και μπορεί να έχουμε εισρωή νερών, εξωτερικά δηλαδή να μπαίνει μέσα νερό
και να επιβαρύνεται έτσι η ποσότητα του νερού που επεξεργάζεται ο βιολογικός καθαρισμός και να έχει πολύ μεγάλο κόστος λειτουργίας. Αυτό γίνεται αφού έχουμε μεταξύ δύο φρεατίων, απομονώνουμε το ένα φρεάτιο και το άλλο με μπαλόνια έμφραξης και εισάγουμε μέσα νερό. Αυτά τα κομμάτια μπορεί να είναι 20, 30 ή 50 μέτρα ανάλογα. Όταν πληρωθεί ο αγωγός με νερό, παίρνουμε με ένα μανόμετρο, μετράμε την πίεση και βλέπουμε αν τηρείται σταθερή. Επίσης υπάρχει ένας αγωγός που βλέπετε τώρα που φεύγει και εξαρρίζεται ο αέρας για να μπορεί να έχουμε μια σταθερή μέτρηση. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει, που ο αγωγός δεν είναι στεγανός, έχουμε διαρροή του νερού και αυτό φαίνεται στο μανόμετρο, δεν κρατιέται μια σταθερή πίεση σε μπάρ. Άρα λοιπόν έχουμε μια διαρροή, επειδή δεν ξέρουμε πού είναι αυτή η διαρροή, θα πρέπει να πάμε σε κάθε νούφα χώρια και να κάνουμε τον έλεγχο μουφών. Μια ειδική κεφαλή, ένα ειδικό σύστημα που αποτελείται από δύο μπαλόνια έμφραξης και ένα ρομπότ και μια κάμερα στη μέση, καθοδηγείται ακριβώς στο σημείο που είναι ο αρμός, απομονώνει τα δύο σημεία από τον αρμό μεταξύ τους και διοχετεύουμε μέσα αέρα. Οπότε μέσα σε μία ώρα βλέπουμε τη μέτρηση πόσα μπαρ στο μανόμετρο, αν είναι σταθερή ή όχι. Εάν είναι σταθερή, είπαμε ότι η μούφα δεν έχει διαρροή. Άρα λοιπόν πάμε σε ένα πρωτόκολλο μουφών και λέμε υπαριθμόν ένα μούφα δεν έχει διαρροή, ή η 2 έχει, η 3 δεν έχει, ούτε καθεξής. Αυτός είναι ο έλεγχος μουφών. Η εταιρεία μας είναι εξειδικευμένη και επιστοποιημένη για να κάνει αυτόν τον έλεγχο. Αφού εντοπίσουμε τις βλάβες, όπως εδώ παραδείγματος χάρη μια οπή σε ένα δίκτυο κάτω από τον δρόμο, μπορούμε να επιμένουμε πλέον ρομποτικά και να επισκευάσουμε τις βλάβες χωρίς να χρειαστεί να σκάψει από πάνω. Γιατί αυτό είναι και πολύ ακριβό και χρειάζεται και πολλής χρόνος για να γίνει. Μια τέτοια επέμβαση μπορεί να κάνει από 2 μέχρι 3 ώρες για να υλοποιηθεί. Έχουμε ένα τρίτιο δίκτυο, μπαίνει μέσα πολύ νερό, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Πάμε με ένα ρομπότ, το καθαρίζουμε, το λιένουμε και μετά εισάγεται αυτό το σύστημα όπου είναι ένα μπαλόνι το οποίο περιβάλλεται από οπλισμένη γεωμεμβράνη, εμποτισμένη με ρητίνες και με μία μισή ώρα αποχωρεί και μένει το εσωτερικό περίβλημα. Αυτό είναι το λεγόμενο point system. Έτσι έχουμε εσωτερική επένδυση στον αγωγό, στεγανοποίηση και το πρόβλημα έχει πλέον λυθεί μέσα σε 2 ώρες. Η αντοχή του, η οικίαση που δίνουμε είναι πάνω από 50 χρόνια. Τα πλεονεκτήματα είναι πολλά, αυτά που είπα προηγουμένως. Λοιπόν, και οι εφαρμογές πολλαπλές, όπως βλέπετε στις φωτογραφίες, όλα αυτά τα προβλήματα, όπως είναι το λάστιχο μούφας εκτός, όπως είναι σπάσιμο αγωγού, όπως είναι ρίζες, όλα αυτά αντιμετωπίζονται με αυτόν τον τρόπο. Η επόμενη φάση είναι στεγανοποίηση φρεατίων. Υπάρχουν άτομα τα οποία αφού λάβουν τα μέτρα ασφαλείας, κατεβαίνουν στα φρεατία και αποκαθιστούν πλήρως τις βλάβες που υπάρχουν. Και για όλες αυτές τις εργασίες αντιπροσωπεύουμε οίκους, είμαστε αποκλειστικά αντιπρόσωποι οίκων από το εξωτερικό και τα προϊόντα τα οποία βλέπετε στην οθόνη και τα οποία μπορούμε και προηγούμαστε κιόλας. Αυτά όλα συνοδεύονται από ένα λογιστικό το οποίο έχουμε μεταφράσει στα αγγλικά, υποστηρίζονται. Και εδώ είναι εκεί. Εδώ είναι οι κεφαλές. Και μικρότερα αναφρακτικά ή μεγαλύτερα ή πολύ μεγάλα τετροξενικά. Συνεργαζόμαστε με δήμους, με ΔΕΙΑ, σε όλη την Ελλάδα. Πολλές φορές μας φωνάζουν για να κάνουμε τον ποιοτικό έλεγχο για έργα τα οποία έχουν ΕΣΠΕΡ και πρέπει να ελεγχθούν. Ελέγχουμε και δίνουμε πιστοποιητικό το οποίο είναι έγκυρο. Με νοσοκομεία, με στρατιωτικές μονάδες, κρατικές υπηρεσίες, βιομηχανίες, ξενοδοχεία, εστιατόρια κλπ. Η εταιρεία μας είναι πιστοποιημένη κατά ISO 9001, 14 και 18.000 που είναι για ασφάλεια και για περιβαλλοντική διαχείριση, καθώς επίσης και πληθώρα από πιστοποιήσεων που έχουν γίνει στο εξωτερικό σύμφωνα με τις νερώνες της ΕΟΠ. Εδώ είναι τις φωτογραφίες από την εταιρεία.
Και εδώ είναι το βάνο εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε.